πάμε. Κοιτάξτε, αλλά δεν είναι πολύ προπονημένος αυτή. Τώρα τη βγάζω, ίσα ίσα. Μην κρίνετε άμα δεν ξέρετε. Η σειρά σου. Τα χέρια μας. Ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε. Μη κάνεις σαν γκέι, σε παρακαλώ, γράφουμε. Στην αρχίδια μου. Παναγιώτη, η σειρά σου. Ωραία μαλάκα. Ήτανε καλή. Έλα, γράφει. Γράφει ρε μαλάκα. Δεν την ξέρει. Πέσε ρε μαλάκα. Δοκίμασε καλή. Στη χαρά σας, είμαι ο Ηλίας. Παγιανάποδη. Λοιπόν, it's my first time. Please don't laugh. Please. She's a lion. First time. First time. No, first. Άντε μαλάκα πέσε. Είπα το φορά που τη βγάζω. Για να τη βγάλω. Αυτό. Τι μαλάκα.